νύχταν ημέραν νουνείς, ο φουκαράς ο Ιωρίκας νύχταν ημέραν νουνείς. Δελατός με κάποιον τρόπον το σπιτόπο να τναχτείς, δελατός με κάποιον τρόπον το σπιτόπο να τναχτείς. Για να χτίζα το στο σπίτι να κανίνταν τα λεφτά, μείνουν ίσα το Ιωρίκα, λέει ατόνι πεθεράτ. Στο άσπρο πύργο πως λένε είναι η κοπέδα καλά, τρέξονε πάρκεσι έναν πους να είναι αυτένα. Η μέρα πέρασε ακόμα, αγοράζα το στο χώμα, συν και σαν ψηλά έφυγε, την προσευχή να τε πήκε, και πεκεί με το καλόν το σπίτι να χτίζει αρχινών. Αδυνατός εν ελίεν, ο αχαρόνος ναχτίεν, αδυνατός εν ελίεν. Το σπίτι χτίσεν καλόν και ούτε φως ούτε νερόν, το σπίτι χτίσεν καλόν και ούτε φως ούτε νερόν. Η γαρίβα είναι αυτά, η γειτονία πρέπει να πάει, γιατί με τη μαχανάν, κρούιο λένε τη μαχαλάν. Το ψυγείο σιγούλα, στην κουζίνα σιτασούλας, το καμί στο πανταλόν, η Μαρία σιδερών, ες πλυντήριο συνόπης, τηλεόραση μπαές, για να ακούιατε τα νέα σκούτες η Θόδωρας τρες. Τι πεθεράν προς τα σωμάτια, να γίνετε κομμάτια, πεθεράν προς τα σωμάτια, να γίνετε κομμάτια. Μέρα νύχτα μουρδουλής, το Ιωρίκαν τυραννής, μέρα νύχτα μουρδουλής, το Ιωρίκαν τυραννής. Ναι πε εμάς κι λυπάσαι, όσον πόσο θα κοιμάσαι, στο σπίτι στερών μπακέεις, στο περίπτερο θα τρέεις. Ο λιγοντέρεν τη χώραν, τι τον Άβας, τι τον Δώραν, άντρας ατσκαματερός, ες στο σπίτι νερόν και φως. Εσύ μόνον ο τεμπέλς, καμίαν τι δεν κυφέλς, στο σπίτι σκοτία πίσα, να σκοτούσε ίσα ίσα. Και βρέθε χριστιανός, να φέρνε στο σπίτι φως. Και βρέθε χριστιανός, και βρέθε χριστιανός, να φέρνε στο σπίτι φως. Υποφέρει και αναστενάς, και μπορεί να βρει δουλειά τα μωρά να φας. Το πρωί έναν ημέρα πριν ο ηλεγκάι, ίσα σώμα να στυράκι θα το σκούτε πάει. Το πρωί έναν ημέρα πριν ο ηλεγκάι, ίσα σώμα να στυράκι θα το σκούτε πάει. Στο μαναστηράκι έρθε να τον κυτερούν, όλοι δουλεύνε κατεφτάνε πράγματα πουλούν. Έστρωσεν τα πράγματα τα το σπάνα δουλεύει, κι ας το δημαρχείο κάποιος θα τον διαρμένευ. Έστρωσεν τα πράγματα τα το σπάνα δουλεύει, κι ας το δημαρχείο κάποιος θα τον διαρμένευ. Καλώς εγώ που θέλω να μη υποφέρεις, να δουλεύεις ελεύθερα πρεπάδια να παίρνεις. Έλα το όνομα σας γράφτω και το σπίτι που ζεις, και αύριο την άδεια θα στείλω μες εμείς. Έλα το όνομα σας γράφτω και το σπίτι που ζεις, και αύριο την άδεια θα στείλω μες εμείς. Αύριο ο Ιωρίκας στο σπίτι από μεν, την άδεια του Δήμου να το σαναμέν. Και έρθει να τον πρόστιμον να μη χαλαρών, 5 εκατομμύρια αυτός πρέπει να πληρών. Έρθει να τον πρόστιμον να μη χαλαρών, 5 εκατομμύρια αυτός πρέπει
να πληρώνει. Το πρωί στο δημαρχείο ο Γιωρίκας πάει, ρωτά το δήμαρχο να το δω να φτάει και λέει για τον ο δήμαρχος το κράτος μη κομπώνς, από χρόνο με τους τόκους 10 θα πληρώνεις. Λέει για τον ο δήμαρχος το κράτος μη κομπώνς, από χρόνο με τους τόκους 10 θα πληρώνεις. Όπου πάει χαμογελούνε όλοι καλοί ναοί και την άκρανουσα τώρα και μπορεί να βρει. Κατακλυσμός αν γίνεται, αν σιωνείς αν βρες, αν ζει ακόμα ο Γιωρίκας κάνεις ανάγκες. Κατακλυσμός αν γίνεται, αν σιωνείς αν βρες, αν ζει ακόμα ο Γιωρίκας κάνεις ανάγκες.